Καλησπέρα σας αγαπητοί μου αδερφοί. Είμαστε σε ένα πολύ καλό μάθημα, πολύ ουσιαστικό, γιατί θα μπούμε μετά το τελευταίο μάθημα που είχαμε δει την τελετή της προσκομιδής και της πρόθεσης ή αλλιώς Αγία Πρόθεση και λέγεται πρόθεση, θυμίζω, επειδή προτίθενται τα πρόσφορα, ακόμα δεν είναι τιμία δώρα, είναι προσφορές. Θα γίνουν τιμία δώρα όταν θα κάνει ο ιερέας την τελετή της προσκομιδής. Εδώ βλέπουμε ακριβώς έναν ιερέα που κάνει την νήξη του αμνού και μνημονεύει ονόματα ζώντων και κεκοιμημένων. Έτσι στα γρήγορα για 5 λεπτά, το πολύ 10 μια επανάληψη. Εδώ λοιπόν, όπως λέγαμε στο προηγούμενο μάθημα, ο λειτουργός ιερέας βγάζει την πρώτη μερίδα που είναι ο αμνός, που σημαίνει το πρόβατο και συμβολίζει τον Χριστό, και πάνω έχει τα αρχικά Ιησούς Χριστός νικά. Μετά βάζει τη μερίδα της Παναγίας μας, τη μερίδα των Αρχαγγέλων και όλων των Αγγέλων, των Αγίων, των Ιεραρχών, των Μαρτύρων, και ακολουθούν οι μερίδες και η μνημόνευση ονομάτων ζώντων και κειμένων από τα δίπτυχα και βέβαια και του Επισκόπου ξεχωριστά, και στο τέλος, τελευταίο από όλους, ο ιερέας βγάζει για τον εαυτό του μερίδα. Τα ονόματα που διαβάζει ο ιερέας κατά την προσκομιδή, τόσο των ζώντων όσο και κειμένων, πρέπει να είναι ονόματα Ορθόδοξων Χριστιανών. Είναι μια λεπτομέρεια που οφείλω να την σημάνω, γι' αυτό ήθελα να δούμε αυτή τη διαφάνεια. Και μάλιστα έχω την άποψη αυτού του πολύ σπουδαίου αρχιμανδρίτη Επιφάνιου Χατζηγιάνγκου, που τον επικαλούμαστε έτσι σαν βοήθημα για τα μαθήματά μας, που λέει για αλόθρησκους και αιρετικούς μπορούμε να προσευχόμαστε αν θέλουμε σε ατομικές μας προσευχές. Ο ιερέας δεν έχει δικαίωμα παρά μόνο να μνημονεύει Ορθόδοξους Χριστιανούς. Όλη η Εκκλησία συγκεντρωμένη πάνω στο Άγιο Δισκάριο, ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, η Παναγία Μητέρα Του και Μητέρα μας, οι Αρχάγγελοι και όλοι οι Άγγελοι, ο Τίμιος Πρόδρομος, οι Προφήτες, οι Απόστολοι, οι Μάρτυρες, οι Όσοι, οι Δίκαιοι, πάντων των Αγίων ο χορός, ενωμένοι με εμάς τους ευτελείς και ταπεινούς. Κοινωνία ζωντανών και πεθαμένων, κοινωνία Αγίων και Μαρτωλών, κοινωνία Θεού και ανθρώπων. Αυτή είναι η Ορθόδοξη Εκκλησία του Χριστού, Άγιος Ιωάννης της Κροστάνδης. Και ο γέροντας Εμιλιανός ο Σιμωνοπετρίτης, η Θεία Λειτουργία είναι ένας αραβώνας με τον Χριστό, ένας γάμος. Μας βάζει στη βασιλεία Του. Ύστερα θα βγούμε πάλι, θα πάμε στο σπίτι μας με τα πάθη μας, με τις αμαρτίες μας, με τις μιζέριες μας. Δεν έχει σημασία όμως. Θα πάμε πάλι στη λειτουργία, θα αρπάξουμε πάλι το Χριστό, θα μας θεώσει ξανά. Και έτσι με συνεχή αγώνα, με συνεχή πορεία μπροστά ο ιερέας, πίσω εμείς θα φτάσουμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Πηγαίνουμε στην λειτουργία με τον πόθον αυτόν. Εξασφαλίσαμε τη Βασιλεία των Ουρανών, λέει ο γέροντας Εμιλιανός Σιμωνοπετρίτης. Οι μερίδες, τα ψυχουλάκια όπως τα είπαμε, ή αλλιώς μαργαρίτες, από το πρόσφορο βγάζει από μια μερίδα για κάθε χριστιανό ζωντανό ή πεθαμένο. Σε κάθε μερίδα που βγάζει λέει μνήστητη Κύριε του δούλου σου τάδε, που σημαίνει θυμήσου Κύριε τον δούλο σου τάδε, είτε τον ζώντα είτε τον και κοιμημένο. Στο τέλος θα πει μνήστητη Κύριε και τον λοιπόν, δηλαδή θυμήσου Κύριε και όλους τους υπολείπους χριστιανούς, για να μην λείψει κανένας από το γιορτινό τραπέζι της Θείας Λειτουργίας και της Θείας Ευχαριστίας. Εδώ ρίχνει το νερό εντός του Αγίου Ποτηρίου. Η ανάμειξη κρασιού και νερού μαρτυρείται από τον 2ο ήδη αιώνα και αναφέρεται σε όλες τις αρχαίες λειτουργίες. Μόνο οι Αρμένοι και ορισμένοι αιρετικοί δεν χρησιμοποιούν νερό. Ξέρουμε όμως ότι μετά τον λογισμό του από τον στρατιώτη, ο Χριστός από το σώμα του, όπως μας λένε και τα Ευαγγέλια, βγήκε και αίμα και νερό. Μετά τις μνημονεύσεις που είπαμε ότι πρέπει να είναι και ονόματα μόνο Ορθοδόξων Χριστιανών, ακολουθεί θυμία των τιμίων δώρων και η απόλυση. Πρώτα παίρνει ο διάκονος ή ο ιερέας το θυμιατήρι και βάζει θυμία μας σε αυτό και το ευλογεί λέγοντας «Θυμία μάση προσφέρομαι Χριστέ ο Θεός ημών, ισοσμήν ευωδίας πνευματικής». Θα δούμε αμέσως στην επόμενη διαφάνεια τι σημαίνει το θυμίωμα, τι συμβολίζει μάλλον και το θυμιατήρι βέβαια. Με την ευχή αυτή ο ιερέας παρακαλάει το Θεό να κάνει δεκτό το ευωδιαστό θυμίωμα, όχι όμως ως ηλικιοσμή, αλλά ως οσμή ευωδίας πνευματική, ως πράξη ευγνωμοσύνης, αφοσίωσης και λατρείας. Μάλιστα παρακαλάει ο ιερέας το Θεό να στείλει ως αντάλλαγμα σε εμάς τη χάρη του Παναγίου Πνεύματος. Άρα, θυμίαμα, να το πρώτο συμβολισμός, θυμίαμα ίσον η ευωδιαστή χάρη του Αγίου Πνεύματος. Στέλνουμε εμείς επάνω, που συμβολίζει και την προσευχή μας, που πρέπει να είναι θερμή και ευωδιαστή, και παίρνουμε τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Η χρήση του ευόδους θυμιάματος επικράτησε στην Εκκλησία κατά τη μίμηση από την λατρεία των Ιουδαίων,
Να πούμε εδώ ότι και οι ειδωλολάτρες χρησιμοποιούσαν θυμίαμα, διότι οι Ιουδαίοι ιερείς κατά εντολή του Θεού έκαιγαν κάθε πρωί και βράδυ πάνω στο θυσιαστήριο ευώδες θυμίαμα. Το θυμίαμα και τι συμβολίζει. Εδώ βλέπετε λοιπόν, καταρχήν να θυμηθούμε ότι είναι ένα από τα τρία δώρα που πρόσφεραν οι τρεις μάγοι στον Κύριό μας. Χρυσό, Λίβανο και Σμύρνα. Ο Λίβανος είναι λοιπόν το λιβάνι, το ευωδιαστό, συμβολίζει την προσευχή μας, που ανέρχεται όπως ο καπνός στο θρόνο του Θεού. Όπως δηλαδή το ευωδιαστό λιβάνι συναντάται με το αναμένο κάρβονο και δεν μένει εκεί, αλλά αφού θερμανθεί ανέρχεται προς τα άνω και σκορπίζει την ευωδία, έτσι οι ψυχές μας, με ζεστή και θερμή πίστη προσευχόμενες, δεν πρέπει να κολλούν στα γήινα υλικά, όταν λατρεύουμε το Θεό, την ώρα της προσευχής δηλαδή, αλλά να φτερουγήσουν προς τα άνω μυροβουλίζοντες, παγκιστρωμένες από τις υλικές μέριμνες. Άλλωστε και στο χερουβικό ύμνο που θα δούμε στα επόμενα μαθήματα, λέμε το γνωστό «Πάσα νυν βιωτική μέριμνα αποθόμεθα». Έτσι λοιπόν και η προσευχή μας, όπως πηγαίνει τόσο απαλά και θα λέγαμε ευωδιαστά προς τον ουρανό, έτσι και η ψυχή μας πρέπει να είναι στραμμένη προς το Θεό. Κατευθυνθεί η προσευχή μου ως θυμίαμα ενώπιός σου. Είναι λοιπόν η ορμή της ψυχής προς τα άνω. Με την προσευχή η ψυχή ανεβαίνει προς τα άνω. Και στην ώρα της Θείας Λειτουργίας, όπως θα δούμε στο αμέσως επόμενο μάθημα, λέμε άνω σχόμεν τας καρδίας. Όταν θα έρθει η ώρα θα πούμε ότι όταν λέμε τας καρδίας, όταν λέει ο ιερέας άνω σχόμεν τας καρδίας, μας προτρέπει να ανεβάσουμε το νου μας. Τι είναι η καρδιά, κέντρο του ανθρώπου, αγαπητοί μου αδερφοί. Στη λατρεία ειδικά είναι η καρδιά, αλλά εδώ δεν σημαίνει μόνο ένα μέρος. Όλος ο άνθρωπος ψυχοσωματικά ανέρχεται προς τα πάνω και το σώμα συμμετέχει σε αυτήν την προσευχή. Με την ανάταση του νου και της ψυχής μας προς τα άνω, η προσευχή μας γίνεται πιο καθαρή και η κοινωνία μας, η επικοινωνία μας με τον Θεό περισσότερο ουσιαστική. Είπαμε λοιπόν τι συμβολίζει το θυμίαμα, άρα λοιπόν όταν θυμιάζει ή θυμιατίζει, το ίδιο πράγμα εννοούμε με το ρήμα ο ιερέας, να πούμε και μια λεπτομέρεια πώς πρέπει να στεκόμαστε, να ξέρουμε ότι εκείνη την ώρα η προσευχή μας πηγαίνει ακόμα πιο ανάλαφρα όπως και το θυμίαμα και πιο ευαδιαστά και πιο γνήσια και βέβαια ζητάμε ταυτόχρονα να μας έρθει χάρη του Αγίου Πνεύματος. Συνέχεια λοιπόν το θυμίαμα τι συμβολίζει. Όπως είπαμε μας μεταφέρει στο χώρο προσευχής των Αγίων, στον ένα και αληθινό Θεό και τονίζει την παρουσία του Κυρίου και των Αγίων στη ζωή μας. Το είπαμε άλλωστε, μέσα στη Θεία Λειτουργία είναι παρόντες ο ίδιος ο Χριστός, η Παναγία μας, οι Άγιοι, οι Άγγελοι και ταυτόχρονα λοιπόν συμβολίζει και τη ζέουσα επιθυμία μας να γίνει η προσευχή μας δεκτή η σωσμένη ευωδίας πνευματικής, όπως είπαμε και πιο μπροστά. Με το θυμίαμα λοιπόν ζητούμε από τον Κύριό μας να μας στείλει την αγιοπνευματική του χάρη. Γι' αυτό και πιστοί όταν τους θυμιάζει ο ιερεύς, κλείνουν ελαφρώς την κεφαλή σε δείγμα αποδοχής της χάριτος αυτής. Εδώ λοιπόν μια μικρή παρατήρηση. Η μικρή αυτή βέβαια υπόκληση είναι δείγμα ότι συμμετέχουμε στα τελούμενα, ότι νιώθουμε αυτά που γίνονται, τα καταλαβαίνουμε και σε καμιά περίπτωση δεν υπάρχει λόγος δηλαδή, συνηθίζουν πολλοί άνθρωποι από άγνοια να σταυροκοπιούνται. Μόλις έρχεται ο ιερέας και θυμιατίζει, και αυτό γίνεται πολλές φορές μέσα στη Θεία Λειτουργία, δεν χρειάζεται να κάνουμε το σταυρό μας, βέβαια πάντα το κάνουμε το σταυρό μας, δεν μας πειράζει, αλλά την ώρα εκείνη που θυμιατίζει κάνουμε μια μικρή υπόκληση της κεφαλής μας, ελαφρώς, σαν δείγμα αποδοχής της χάριτος αυτής. Εκτός από τον ιερόνα βέβαια, καλό είναι και το ξέρουμε και το κάνουμε σχεδόν όλοι μας, να θυμιατίζουμε και στο σπίτι μας, να φεύγουν και τα δαιμόνια και να θυμιατίζουμε και στις εικόνες και σε όλο το σπίτι αν μπορούμε. Όταν θυμιάζει ο ιερέας την πρόθεση, αγαπητοί μου αδερφοί, το θυμήμα θυμίζει τα δώρα των μάγων. Είπαμε για την πρόθεση ότι έχουμε τη γέννηση του Ιησού Χριστού, του Θεανθρώπου. Όταν θυμιάζει πριν τη μεγάλη είσοδο, το θυμίαμα που δηλώνει τη Σμυρναλόη του Νικοδήμου, και όταν θυμιάζει κάτι μεγάλη είσοδο, συμβολίζει καθαρά πλέον το Άγιο Πνεύμα. Επίσης, το θυμίαμα συμβολίζει τις γλώσσες της πύρινες της Πεντηκοστής, που ξέρουμε ότι με αυτόν τον τρόπο έστειλε ο Χριστός στους μαθητές του τον Παράκλητο, το Πανάγιο Πνεύμα, εν είδη πυρήνων γλωσσών. Το θυμίαμα όμως μπαίνει και στο θυμιατήρι. Για να δούμε λοιπόν το θυμιατήριο ή θυμιατό τι συμβολίζει. Να πούμε εδώ, κοιτάξτε τώρα τρεις εικονίτσες σας έχω, αυτήν, την εδώ με το θυμιατήρι, και αυτό είναι ένα θυμιατήρι, αλλά διαφορετικό από τα άλλα όπως βλέπετε. Δεν έχει 12 κουδουνάκια, δεν έχει 4 αλυσίδες, είναι διαφορετικό. Είναι το λεγόμενο κατσίον, που είτε κυρίως στις αγρυπνίες, κατά τις μεγάλες ώρες, σε κάθε ώρα από τις μεγάλες βασιλικές όπως λέμε ώρες, ο ιερέας θυμιατίζει και στην αρχή της κάθε ώρας, και στις ακολουθίες της Μεγάλης Εβδομάδας. Τα θυμιατά λοιπόν που χρησιμοποιούμε στους Ιερούς Ναούς είναι μεταλλικά σκεύη που στο κάτω μέρος, όπως ξέρετε, δέχονται τα αναμένα κάρβωνα ή καρβουνόσκονοι. Ακόμα καλύτερη είναι η καρβουνόσκονη. Εξαρτώνται από 4 αλυσίδες με 12
κουδουνάκια. Η βάση του θυμιατού συμβολίζει την ανθρώπινη φύση του Χριστού. Οι 4 αλυσίδες, το 4 το ξέρετε, είναι οι 4 Ευαγγελιστές και τα 12 κουδουνάκια που κρέμονται από αυτές σαν εικόνες των 12 Αποστόλων. Ο ήχος τους, έτσι όπως κουδουνίζουν, παρομοιάζεται με το αποστολικό κήρυγμα. Και ο καπνός που βγαίνει δείχνει την ερχόμενη, όπως είπαμε πριν από λίγο, προσευχή μας προς τον Θεό. Τα αναμένα κάρβουνα συμβολίζουν το πύρ της θεότητος, ενώ ο ευωδιαστός καπνός την ευωδία της χάριτος του Παναγίου Πνεύματος. Η κούπα του θυμιατού συμβολίζει την παρθενική μήτρα της Θεοτόκου, της φερούσης το θείο άνθρακα Χριστό. Και μη και ούσης, δεν άλλαξε η Παναγία μας κάτι, γέννησε ούσα αϊπάρθενος και πριν και μετά. Το θυμίαμα είναι η βάτωση φλεγωμένη αλλά μη κατακαιωμένη. Η φωτιά συμβολίζει και τη Θεία Αγάπη που ως φωτιά καίει την καρδιά του κάθε πιστού και την εξαγνίζει. Εδώ έχω μια άποψη του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Ελλάδος Χριστόδουλου, ο οποίος είχε πει: θυμίαμα χρησιμοποιείται σε όλες τις εκκλησιαστικές ακολουθίες και μάλιστα κατά την έναρξή τους. Και στα επτά μυστήρια επίσης. Δυστυχώς σήμερα αυτό έχει εγκαταλειφθεί αδικαιολογήτως, ενώ θα έπρεπε να επανέλθει. Η βάπτιση, παραδείγματος χάρη, μπορεί και πρέπει να αρχίζει με θυμίαμα. Το ίδιο και το ευχέλαιο. Σήμερα γίνεται χρήση θυμιάματος στον Εσπερινό και τη Θεία Λειτουργία κατά βάση. Τέλος, καλό να λιβανίζουμε το σπίτι μας κάθε βράδυ πριν την προσευχή μας, ιδίως όταν διαβάζουμε παράκληση στην Παναγία ή όταν ζυμώνουμε πρόσφορα. Είναι λόγια του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Ελλάδος Χριστόδουλου. Το θυμίαμα το αναφέραμε γιατί έχει σχέση με την προσκομιδή, εκεί είμαστε ακόμα, θα μπούμε σε λίγο στη λειτουργία. Πώς κάνει την απόλυση της προσκομιδής με τη θυμιάτιση. Όταν λοιπόν ο λειτουργός ιερέας σκεπάζει τα τίμια δώρα, αφού θυμιάσει πρώτα τον αστερίσκο, σε ό,τι βάζει αφού έχει κάνει την προσκομιδή πάνω στα τίμια δώρα, τον αστερίσκο στην προηγούμενη περίπτωση το θυμιάζει και το τοποθετεί πάνω στο δισκάριο λέγοντας «και ελθόν ο αστήρ έστι επάνω ου είναι το πεδίο». Βλέπετε, είναι αυτούσιο μέσα από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Σε ανάμιση του άστρου της Βιθλεέμ που οδήγησε τους 3 μάγους. Κατόπιν η ωραία θυμιάζει το ένα σταυρόσχημο κάλυμα και σκεπάζει το δισκάριο με το αστερίσκο, λέγοντας «Ο Κύριος ευασίλευσε πρέπει να ενεδίσατο δύναμη και περιεζώσατο». Έπειτα θυμιάζει το άλλο κάλυμα και σκεπάζει το Άγιο Ποτήριο, λέγοντας «Εκάλυψε ο ουρανούς η αρετή σου Χριστέ και τις ενέσεως σου πλήρης η γη». Και τέλος θυμιάζει το μεγαλύτερο κάλυμα που λέγεται αέρας, με το οποίο σκεπάζει το δισκάριο και το ποτήριο ταυτόχρονα και τα δύο μαζί, λέγοντας «Σκέπασον ημάς εν τη σκέπη των πτερίγων σου». Επειδή δεν το χωρούσε, σας το διαβάζω. «Αποδίωξον αφημών πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών τη ζωή, Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμο σου και σώσον τας ψυχάς ημών ως αγαθός και φιλάνθρωπος». Είναι από τον 16ο Ψαλμό και τον 60. Τέλος, ο ιερέας θυμιατίζει όλη την πρόθεση, λίγο τραβιέται προς τα πίσω από το σημείο εκείνο και θυμιατίζει όλη την πρόθεση και ευλογεί λέγοντας «Ευλογητός ο Θεός ημών, ούτως ευδοκίσας δόξαση». Ευλογεί τον Θεό γιατί από την άπειρη αγάπη του θέλησε να σώσει τον κόσμο με τη θυσία του Υιού του, που θα ακολουθήσει βέβαια σε λίγο κατά την ανέμακτη θυσία, η αναπαράσταση θα λέγαμε. Προσθέτει ακόμη την παρακάτω θαυμάσια ευχή της προθέσεως, ο Θεός ημών, ο των ουράνιων άρτων, την τροφήν του παντός κόσμου, τον Κύριον ημών και Θεόν Ιησούν Χριστόν, εξαποστήλας σωτήρα και λυτρωτήν και ευεργέτην, ευλογούντα και αγιάζοντα εμάς, αυτός ευλόγησον την πρόθεση ταύτην και πρόσδεξε αυτήν εις το υπερουράριον σου θυσιαστήριο. Μνημόνευσον ως αγαθός και φιλάνθρωπος των προσενεγκάντων και διούς προσήγαγον και εμάς ακατακρίτους διαφύλαξον τη ιερουργία των θείων σου μυστήρων. Στο τέλος προσεύχεται λοιπόν να είναι ακατάκριτη και αγνή η ιερουργία που θα τελέσει ο ιερέας για τον εαυτό του, ότι υγείαστε και δεδόξαστε το πάντων γιουγαλοπές στο όνομά σου, του Πατρός σου και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αίγει στους αιώνας των αιών. Αμήν. Αυτή είναι η ευχή λοιπόν που μας θυμίζει και εκείνο που είπε ο Χριστός, «Εγώ είμαι ο άρτος εκ του ουρανού κατά βάση», σύμφωνα με τον Ευαγγελιστή Ιωάννη, κεφάλαιο 6, στίχους 33. Και λέγεται λοιπόν ο ουράνιος άρτος έτσι ο Χριστός μας, γιατί τρέφει και αγιάζει τις ψυχές όσων πιστεύουν σε Αυτόν, απ' τη μία με τη διδασκαλία Του, η Θεία Λειτουργία έχουμε το πρώτο μέρος είναι η ιερουργία του Ευαγγελίου, τα αναγνώσματα, το αποστολικό και το Ευαγγελικό, και από την άλλη με τη θυσία και το αίμα του, το οποίο γινόμαστε κοινωνοί με το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Γνωρίζουμε καλά ότι τα μέρη της Θείας Λειτουργίας είναι το πρώτο μέρος η προσκομιδή, το δεύτερο είναι η λειτουργία των κατηχουμένων ή αλλιώς η ιερουργία του Ευαγγελίου, των αναγνωσμάτων, και στο τέλος είναι η λειτουργία των πιστών. Με αυτήν την ευχή λοιπόν που σας διάβασα, ο ιερέας κάνει την απόλυση της προσκομιδής, αφού τη θυμιάσει όπως είπαμε, και έτσι τελειώνει αυτή η προσκομιδή, η Θεία Λειτουργία. Είναι, λέει ο Θεόδωρος Τουδίτης,
συγκεφαλαίωσης του μυστηρίου της εν Χριστώ οικονομίας. Σας το είχα πει, αν θυμάστε, ότι έχουμε μέσα στη Θεία Λειτουργία όλη τη ζωή του Ιησού Χριστού. Από τη γέννηση, βλέπετε η πρόθεση έχει την εικόνα της γεννήσεως, την έναρξη του δημόσιου λόγου του, το κήρυγμά του, τη βάπτισή του, την θριαμβευτική είσοδο στο Ιεροσόλυμα, Κυριακή των Βαΐων, και όλα αυτά που συνέβησαν τη Μεγάλη Εβδομάδα με τη Σταύρωση, την Ταφή και την Ανάστασή του. Και βέβαια από εκεί και μετά την Πεντηκοστή, την Ανάληψη και την Πεντηκοστή, όλα αυτά που υπάρχουν μέσα στην Εκκλησία. Άμα δούμε κομμάτι-κομμάτι Θεία Λειτουργία, θα το δείτε ότι είναι ακριβώς αυτό που λέει ο Θόδωρος Στοδίτης, είναι συγκεφαλαίος αυτής της εν Χριστώ οικονομίας. Ό,τι έκανε ο Χριστός δηλαδή για την σωτηρία των ανθρώπων και όλου του κόσμου. Εδώ η λέξη οικονομία, να το πούμε αυτό, είναι σύνθετη από το οίκος και νέμο, νομή, τακτοποιώ. Τακτοποίησε ο Θεός τα του οίκου του λαού του αγαπημένου του λαού, του ανθρώπου δηλαδή. Θυσιάστηκε από αγάπη για τον άνθρωπο. Αυτό λέγεται σχέδιο της Θείας Οικονομίας. Όλο αυτό το σχέδιο της Θείας Οικονομίας, όπως το λένε οι πατέρες της Εκκλησίας, είναι μέσα περιληπτικά, θα λέγαμε, μέσα στη Θεία Λειτουργία. Είναι συγκεφαλαίωση του μυστηρίου της εν Χριστώ οικονομίας. Το είπαμε στα πρώτα μαθήματα τα εισαγωγικά, ότι η Θεία Λειτουργία αποτελεί το κέντρο της Ορθόδοξης Χριστιανικής Λατρείας. Κατά αυτήν τελείται το κορυφαίο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Έβαλα σε κόκκινο χρώμα, για να δείτε, με τρεις λέξεις που εννοούμε το ίδιο πράγμα. Θεία Λειτουργία, Θεία Ευχαριστία και πιο κάτω Θεία Κοινωνία. Κατά αυτήν λοιπόν τελείται το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, το οποίο είναι κορυφαίο, στο οποίο επιστοί κοινωνούν το σώμα και το αίμα του Χριστού εις άφεση αμαρτιών και ζωή αιών. Η Θεία Λειτουργία έχει χαρακτήρα πανεκκλησιαστικό, σε αυτήν συμμετέχει δηλαδή ο λαός που εκπροσωπείται από τους ψάλτες, γι' αυτό και θα πρέπει να υπάρχει απαραίτητος, εκτός από τον ιερέα, τουλάχιστον ένας πιστός. Δεν μπορεί δηλαδή μόνος του ιερέας, βλέπετε το έβαλα με μπλε εδώ, να τελέσει Θεία Λειτουργία. Επίσης η Θεία Λειτουργία έχει χαρακτήρα κλιμακωτό. Ξεκινά από προπαρασκευαστικές ευχές, ύμνους και αναγνώσματα. Αυτό είναι το πρώτο μέρος που είπαμε λίγο πιο μπροστά, που λέγεται λειτουργία των κατηχουμένων ή ιερουργία του Ευαγγελίου, γιατί κεντρικό σημείο είναι το Ευαγγέλιο. Προηγείται βέβαια το αποστολικό ανάγνωσμα. Κορυφώνεται σταδιακά στη μεταβολή των τιμίων δώρων σε σώμα και αίμα Χριστού και ολοκληρώνεται στην κοινωνία, δηλαδή την ένωση των πιστών με τον Χριστό, αναφορά λειτουργία πιστών. Προηγείται η λειτουργία των κατοικουμένων και ακολουθεί η λειτουργία των πιστών. Στη λειτουργία του κατοικουμένου, κυρίαρχη θέση έχουν τα αναγνώσματα, που είναι η φωνή του Θεού, που μας δείχνει το δρόμο για τη Βασιλεία του Θεού. Εδώ έχουμε λοιπόν τον ιερέα να κάνει μια κίνηση και να φωνάζει το ευλογημένη Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Και αυτή η πρόταση του ιερέα σημαίνει ότι πλέον έχει ξεκινήσει η Θεία Λειτουργία, που είναι σε αυτό το σημείο κοινή και για τους κατηχούμενους και για τους πιστούς. Ο ιερέας κρατά το Ευαγγέλιο και με αυτό σταυρώνει την Αγία Τράπεζα, λέγοντας δυνατά: ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αίγης του αιώνας των αιώνων. Να είναι δηλαδή ευλογημένη η Βασιλεία του Θεού, που είναι ο Πατέρας, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα, τώρα και πάντοτε και σε όλους τους αιώνες. Ο ψάλτης που εκπροσωπεί όλο το εκκλησίασμα, ή οι ψάλτες, ο χορός των ιεροψαλτών, απαντά με το αμήν, που σημαίνει μακάρι να γίνει όπως τα λέει ο ιερέας μας, και εμείς αυτό ευχόμαστε και παρακαλούμε, έτσι πιο αναλυτικά. Προσοχή! Ενώ οι ιερές ακολουθίες αρχίζουν με τη δοξολογία του Θεού, η Θεία Λειτουργία αρχίζει με τη δοξολογία προς τον Τριαδικό Θεό. Με αυτή την εκφώνηση επίκληση διακηρύσσονται δύο μεγάλες αλήθειες, η Βασιλεία του Θεού και η Αγία Τριάδα. Τα μέρη της Θείας Λειτουργίας, τα είπαμε και λίγο πιο μπροστά, προσκομιδή, που συμβολικά μπορούμε να πούμε ότι είναι ο πρόναος της Θείας Λειτουργίας, όπως λέγαμε για τον ναρθικά ή αλλιώς πρόναος. Μετά είναι η λειτουργία των κατεχουμένων, μιλούσαμε στα πρώτα μαθήματα στην Αοδομία για τον κυρίως ναό που είναι τα Άγια, και μέσα από τον οποίο, δια του οποίου θα ανέλθουμε στα Άγια των Αγίων, που είναι η λειτουργία των πιστών. Προσκομιδή, λειτουργία κατηχουμένων, λειτουργία πιστών. Σε κάποιο σημείο δηλαδή οι κατηχούμενοι, που ξέρουμε τι είναι αυτοί που παλαιότερα επιτρεπόταν να παρευρίσκονται σε αυτήν και που είχαν κατηχηθεί, ήταν σε φάση κατήχησης, 1 χρόνο, 2, 3, είχαν πιστέψει στον Χριστό εννοείται, αλλά δεν είχαν ακόμη βαφτιστεί. Και βέβαια η λειτουργία των κατηχουμένων τελειώνει με τις ευχές των κατηχουμένων, οι οποίες είναι ένα θέμα αν πρέπει να λέγονται, να μην λέγονται και σήμερα. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να λέγονται, γιατί και σήμερα πρέπει οι προσευχές δηλαδή όλων μας να είναι υπέρ αυτών των ανθρώπων που δεν έχουν βαπτιστεί, που στην εξωτερική αποστολή που είναι πολύ συνηθισμένο. Πριν από την έναρξη της Θείας Λειτουργίας, ο λειτουργός ζητά συγχώρεση από τους παρευρισκομένους ιερείς και αμέσως απαγγέλει τη γνωστή προσευχή προς το Άγιο Πνεύμα. Βασιλεία φοράνε, σπάζετε την
Αγία Τράπεζα, ασπάζεται το Ευαγγέλιο, κάνει υπόκληση, ζητάει συγγνώμη από τους παρευρισκόμενους ιερείς, αν έχει τον διάκονο, ακόμα και από τον διάκονο ή άλλον ιερέα. Λέει το Βασιλείο Φουράνια στα γρήγορα και στη συνέχεια προσκυνά, τώρα προσκυνά 3 φορές στην Αγία Τράπεζα, λέγοντα: Δόξα ανυψή Θεό και πηγή είναι ανθρώπη ευδοκία. Επίση, Κύριε, τα χείλη μου ανοίξει και το στόμα αναγγείλει την ένεσή σου, και αμέσω ασπάζεται το Ιερό Ευαγγέλιο και την Αγία Τράπεζα. Κατόπιν παίρνει με ευλάβεια το Ιερό Ευαγγέλιο, το ανυψώνει και σχηματίζει το σημείο του Σταυρού, αναφωνεί λαμπρά τη φωνή, μεγαλοφόνο, ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός κλπ. Και το ξαναφύνει, τοποθετεί ξανά στην Αγία Τράπεζα. Πούμε εδώ ότι το Ευαγγέλιο έχει δύο όψεις, το έχουμε πει, να το ξανατιμηθούμε. Από τη μία είναι η Σταύρωση του Χριστού και από την άλλη η Ανάσταση. Και το Σαββατοκύριακο είναι από τη μεριά τοποθετημένο στην Αγία Τράπεζα, είπαμε πάντοτε, τη Ανάσταση, και τις καθημερινές είναι από την Σταύρωση. Όταν λέει ο ιερέας αυτήν τη φράση, εμείς ξέρουμε ότι ξεκινάει η Θεία Λειτουργία, στεκόμαστε όρθιοι, με συγκεντρωμένο το νου και πανέτοιμοι, διότι αρχίζει η Θεία Λειτουργία. Ο ιερέας, κρατώντας στα χέρια το Ευαγγέλιο, σταυρώνει με αυτό την Αγία Τράπεζα και προσκαλεί την Αγία Τριάδα να είναι παρούσα στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Ο λαός, όπως είπαμε, απαντάει με το αμήν, εβραϊκή λέξη, που σημαίνει ναι γέννητο ή ας γίνει έτσι όπως τα λέει η ιερέα μας, και είναι μια ευχή και επιβεβαίωση ότι συμμετέχει ο λαός. Όχι μόνο στο αμήν, αλλά σε πάρα πολλά έχουμε αυτόν τον κοινοτικό χαρακτήρα της Ορθόδοξης λατρείας μας, και μάλιστα φαίνεται και από τον πληθυντικό που χρησιμοποιούμε ο ιερέας στις εκφωνήσεις. Ποτέ δεν λέει του Κυρίου δέομαι, του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Σταυρός. Είπαμε ότι η πρώτη κίνηση που κάνει πριν να πει το ευλογημένη βασιλεία του Πατρός, ο ιερέας σχηματίζει το σημείο του Σταυρού. Ο πρώτος λόγος της Θείας Λειτουργίας είναι η δοξολογία της βασιλείας του Θεού και η πρώτη πράξη είναι ο Σταυρός. Αυτά τα δύο συνδέονται άμεσα μεταξύ τους. Η βασιλεία του Θεού δηλαδή μας χαρίστηκε διά του Σταυρού. Άλλωστε, για να φτάσει κανείς στη βασιλεία του Θεού θα πρέπει να σηκώσει τον Σταυρό του και ακολουθεί του, όπως είπε ο Χριστός, να νεκρώσει δηλαδή τα πάθη του και να απομείνει τις θλίψεις, τις δοκιμασίες, ακόμη και ίσως τον ίδιο το θάνατο, να μαρτυρήσει για την πίστη του στο Χριστό. Τη βασιλεία του Χριστού είδε πίσω από το Σταυρό και ο ευγνώμων ληστής, γι' αυτό και είπε: Μνήσθητή μου, Κύριε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου. Ερχόμαστε τώρα στη δομή της Θείας Λειτουργίας των κατηχουμένων και βλέπουμε αμέσως ποια είναι τα μέρη της λειτουργίας αυτής. Ξεκινάμε μετά το ευλογημένη βασιλεία του Πατρός και του Υιού. Ο ιερέας λέει μια σειρά από 11 μικρά και περιεκτικά αιτήματα, προσευχές, ευχές που απευθύνονται στο Θεό και αναφέρονται σε διάφορες ανάγκες που έχουμε ως άτομα, ως εκκλησία, ως ανθρωπότητα. Επειδή η Μεγάλη Συναπτή είναι μία από τις 3 ομάδες δεήσεων που αναπέμπονται στην Θεία Λειτουργία, οι άλλες 2 είναι οι εκτενείς και τα πληρωτικά. Λέγεται Μεγάλη Συναπτή γιατί συνάπτονται, ενώνονται, θα το δούμε στη συνέχεια, όλες οι ευχές αυτές και οι 11, ή αλλιώς ειρηνικά, γιατί οι πρώτες 3 ευχές, πρώτα 3 αιτήματα είναι υπέρ της ειρήνης, για την ειρήνη, όπως θα δούμε. Μεγάλη συναπτή ειρηνικά, αντίφωνα μικρές συναπτές και ευχές, η μικρή είσοδος με το Ευαγγέλιο που συμβολίζει, όπως το λέμε, θα το δούμε και στη συνέχεια, την δημόσια εμφάνιση του Χριστού και το κήρυγμα, καθώς ψάλλεται το απολυτίκιο, δηλαδή το τρίτο αντίφωνο. Ο Τρισάγιος ύμνος με το δύναμη, το αποστολικό ανάγνωσμα με το αλληλούριο. Να πούμε εδώ με την ευκαιρία αλληλούια σημαίνει ενείτε τον Κύριο, δοξάστε, ψάλτε στον Κύριο. Θυμιατίζει την ώρα εκείνη που ψάλουν οι ιερείς μετά το αποστολικό ανάγνωσμα, το αλληλούια, ο ιερέας. Ακολουθεί το Ευαγγελικό ανάγνωσμα και αμέσως το κήρυγμα. Εδώ είναι η θέση του κηρύγματος. Καλό είναι να αποφεύγετε την ώρα του κοινωνικού, διότι πρέπει να ακούετε ο ψαλμός του κοινωνικού και να γίνεται έτσι χωρίς να ταράζεται και ο ίδιος ο ιερέας η Αγία Αναφορά, ψάλλοντας το κοινωνικό, όπως λέγεται, σε παπατικό μέλος. Οι εκτενείς δέηση και τέλος οι δέες ευχές για τους κατηχούμενους, όπως είπαμε. Γιατί λέγονται, είπαμε, ειρηνικά οι συναυτοί? Γιατί ξεκινάνε με τη φράση «Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν». Δηλαδή με ειρηνική καρδιά ας παρακαλέσουμε τον Κύριο, υποβάλλοντάς του δεήσεις που αφορούν τη σωτηρία αλλά και την καθημερινή ζωή μας. Παρακαλούμε τον Θεό να μας δώσει υγεία, ειρήνη, επιτυχία σε ό,τι καλό κάνουμε, καρποφορία στη γη και καιρό ευνοϊκό, να μας φυλάξει από κάθε θλίψη και κίνδυνο, να προστατέψει όσους ταξιδεύουν. Σε όλες τις δεήσεις του ιερέου ψάλτης και εμείς συμπληρώνουμε Κύριε ελέησον. Αυτή η πολύ σύντομη προσευχή περιλαμβάνει τα πάντα. Αποκαλούμε τον Θεό Κύριό μας, αυτός μας δημιούργησε και μας εξουσιάζει, του ζητούμε να μας ελεήσει, δηλαδή να μας συμπονέσει, να μας συγχωρέσει, να μας δώσει όλη του την αγάπη και όλη του την εσπλαχνία. Από το συνάπτω, έτσι, συγκεντρώνω συνοπτικά Ευαγγέλια, με τα 3 πρώτα συνοπτικά Ευαγγέλια λέγονται. Είτε διότι κατά τον Άγιο Σημεών Θεσσαλονίκης η Εκκλησία με τον τρόπο αυτό πάντα συνάπτει και υπερπάντων εύχεται, λέγεται και ειρηνικά διότι οι 3 πρώτες δεήσεις, όπως είπαμε, έχουν ως βασικό αίτημα την ειρήνη.
εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώ. Η ειρήνη που ποθούν και επιδιώκουν όλοι οι άνθρωποι, αγαπητοί μου αδελφοί. Η ειρήνη όμως που υπόσχεται ο κόσμος είναι επιφανειακή και εύθραυστη. Η αληθινή ειρήνη, η βαθιά και αναφέρετη, είναι αυτή που προσφέρει ο Χριστός, ο άρχον της ειρήνης. Αυτός την έφερε στον κόσμο, όπως έψαλαν οι άγγελοι τη νύχτα της γεννήσεώς του, δόξαν υψίς Θεό και πηγής ειρήνη. Την ειρήνη άφησε στους μαθητές του λίγο πριν το πάθος του ο Χριστός μας, ειρήνη αφίεμε ημίν, με την ειρήνη τους χαιρέτης μετά την Αναστασή του λέγοντας ειρήνη ημίν. Αλλά και η Εκκλησία μας την ειρήνη ζητά διαρκώς από το Θεό. Ο ιερέας πολλές φορές λέει ειρήνη πάση. Αλλά και στο τέλος της Θείας Λειτουργίας μας προτρέπει εν ειρήνη προέλθομεν. Το προέλθομεν δεν σημαίνει να ξαναρθούμε, να φύγουμε, να πάμε στο καλό, αλλά να πάμε στο καλό με ειρήνη. Το τέλος. Έτσι τελειώνει κάθε Θεία Λειτουργία. Ο Χριστός μας χαρίζει την τριπλή ειρήνη, την ειρήνη με τον εαυτό μας, με τους συνανθρώπους μας και με το Θεό. Αλλά θα έλεγα πρωτίστως, αγαπητοί μου αδερφοί, πρέπει να προηγείται η ειρήνη με τον Θεό. Η λέξη ειρήνη βγαίνει από το ρήμα ήρο, που σημαίνει συνδέω, ενώνομαι. Χωρίς να υπάρχει λοιπόν ειρήνη, θα μου επιτρέψετε να πω ότι συνηθίζω να λέω για το σχήμα του Σταυρού. Παίρνουμε τους δύο άξονες. Ο κάθετος λοιπόν είναι η ειρήνη που πρέπει να έχουμε, η ένωση πρέπει να έχουμε εμείς οι άνθρωποι, α από κάτω, θ από πάνω, στον κάθετο άξονα ο Θεός. Είναι προϋπόθεση για να υπάρχει και η ειρήνη στον οριζόντιο άξονα του ανθρώπου με τον συνάνθρωπο, μέσα στην οικογένειά του. Ο άνθρωπος έχει αδυναμίες, έχει πάθη. Αν δεν έχουμε ειρήνη με τον Θεό, δεν μπορούμε να ειρηνέψουμε ούτε καν μέσα μας, με τον εαυτό μας, με τους άλλους, με την οικογένειά μας, μέσα στην κοινωνία. Να κοιτάξτε τώρα τι ζητάει η Εκκλησία. Δεν ζητάει τίποτα υλικό. Από τις πρώτες τρεις, μόλις ξεκινάει η λειτουργία, αιτήματα, τα οποία μάλιστα έδωσαν και το όνομα σε όλη αυτή την συναπτή, όπως λέγεται, έδωσαν και το άλλο όνομα ειρηνικά. Έτσι λοιπόν και εμείς αυτή την ώρα πρέπει να έχουμε ειρήνη. Έτσι λοιπόν πρέπει αυτή την ώρα να έχουμε ειρήνη μέσα μας. Η πύλη λοιπόν που θα μας φέρει στη Θεία Λειτουργία είναι η ειρήνη. Με ταραχή και σύγχυση στη ψυχή μας είναι αδύνατο να συμμετάσχουμε στη Θεία Λειτουργία. Θα πρέπει επομένως πριν τη Θεία Λειτουργία να ειρηνεύσουμε τον Θεό ζητώντας συγχώρεση για όλα τα αμαρτήματά μας. Παράλληλα και με όλους τους ανθρώπους μας ζητώντας συγχώρεση από αυτούς που λυπήσαμε ή μας λύπησαν. Έτσι θα βασιλέψει η ειρήνη μέσα στη ψυχή μας και θα μπορούμε να μπούμε στο ουράνιο δείπνο της ευλογημένης βασιλείας του Θεού. Μετά από κάθε αίτημα της Μεγάλης Συναπτής, όπως είπαμε, ο λαός απαντά με το Κύριε Ελέησου. Στη συνέχεια θα ακολουθήσουν τα αντίφωνα. Στο πρώτο αντίφωνο λοιπόν, τι είναι τα αντίφωνα? Είναι στίχοι από τους ψαλμούς που συνοδεύονται από ένα εφήμνιο. Συνηθέστερα χρησιμοποιούνται οι δύο δοξολογικοί ψαλμοί, λέει 102, ευλόγη ψυχή μου τον Κύριο και πάντα θα εντώσουν το όνομα του Άγιον αυτό. Και στο δεύτερο, ο ψαλμός 145, είναι ψυχή μου τον Κύριο, ανέσου Κύριον τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μας υπάρχω. Και από εκεί και μετά ακολουθεί στο τέλος το εφήμνιο, το οποίο είναι στο πρώτο αντίφωνο τες πρεσβείες της Θεοτόκου Σώτερ σώσον ημάς. Ζητάμε από τον Σωτήρα Χριστό να μας σώσει με τις πρεσβείες, δηλαδή τη μεσολάβηση και προσευχή της Θεοτόκου, που είναι η μητέρα του, αλλά και η μητέρα όλων των ανθρώπων και πάντα δέεται για μας. Βλέπετε το πρώτο αντίφωνο για τον Χριστό, για την Παναγία μας, για να μεσολαβήσει και να πρεσβεύσει και να κοιτεύσει στον Υιό της και Θεό της και Θεό ημών. Στο δεύτερο αντίφωνο, το εφήμνιο, είναι σώσον ημάς Ιε Θεού, αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντάς αλληλούια. Εδώ αναστάς εκ νεκρών μόνο για την Κυριακή και την περίοδο μετά την Ανάσταση, την περίοδο του Πεντηκοσταρίου, όχι όμως τις καθημερινές. Στις καθημερινές λέμε σώσον ημάς Ιε Θεού, ο εναγής θαυμαστός, ψάλλοντας σοι, αλληλούια. Βέβαια υπάρχουν στις μεγάλες γιορτές, εκ Παρθένου τεχθείς είπαμε στα Χριστούγεννα, ο Ενιορδάνη υπό Ιωάννου Βαπτιστής, τα Θεοφάνεια κλπ. Εδώ λοιπόν λέει, σώσε μας Ιε του Θεού, εσύ που αναστήθηκες από τους νεκρούς, εμάς που ψάλλουμε, αλληλούια. Και ακολουθεί αμέσως ο ύμνος. Πολύ ενδιαφέρον ύμνος, ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, που είναι μια ομολογία της πίστης μας στον Τριαδικό Θεό. Κάτι σαν ένα σύντομο πιστεύω, γιατί έχει πολλά έτσι, δογματικά στοιχεία που αφορούν την Χριστό οικονομία, όπως είπαμε. Γι' αυτό καλό είναι, το τονίζω αυτό, ότι εκείνη την ώρα του μονογενής Υιός, που λυπάμαι που το λέω έτσι, πολλοί κόσμος από άγνοια δεν το ξέρει, σκέφτεται να καθίσει, ενώ είναι πιο μπροστά όρθιος. Αν είναι δυνατόν να μην καθίσουμε, να είμαστε όρθιοι εκεί την ώρα. Γιατί είναι όπως ακριβώς το σύμβολο της πίστεώς μας, όπως το πιστεύω. Είναι ένα μικρό πιστεύω. Στο τρίτο λοιπόν αντίφωνο εφήμνιο είναι το αναστάσιμο απολυτήριο της Κυριακής ή το απολυτήριο της εορτής, αν μιλάμε για καθημερινή Θεία Λειτουργία. Τότε προς την ολοκλήρωση του απολυτικίου γίνεται με πομπή και μικρή είσοδος του ιερέα με το Ευαγγέλιο που θα δούμε λίγο παρακάτω. Ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού. Είναι το δεύτερο αντίφωνο που είπαμε, τον εμπνεύστηκε ο Αυτοκράτορος Ιουστινιανός. Αυτός ο υπέροχος ύμνος περιγράφει συνοπτικά το μυστήριο της Θείας Οικονομίας. Τα λόγια του είναι παρόμοια με το σύμβολο της πίστεώς μας.
και παρακαλώ, αν έχετε την καλοσύνη, 1 λεπτό κρατάει, να το ακούσουμε. Θα προσπαθήσουμε λίγο να το μεταφράσουμε, γιατί πράγματι πολύ ενδιαφέρον. Ο ποιητής λοιπόν, ο Ιουστινιανός Αυτοκράτορας, 527-565 μετά Χριστόν, απευθύνεται στο Χριστό και του λέει: «Ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, εσύ, δηλαδή μονογενή Υιέ και Λόγοι του Θεού, αθάνατος υπάρχον που ως Θεός είσαι αθάνατος και καταδεξάμενος για την μετέραν σωτηρίαν, εσύ που καταδέχτηκες για τη δική μας σωτηρία, σαρκωθήν εκ της Αγίας Θεοτόκου και Υπαρθένου Μαρίας, να πάρει σάρκα και οστά από την Αγία Θεοτόκου και Υπάρθενο Μαρία, ατρέπτος εν ανθρωπία». Σας βλέπετε που σας έλεγα ότι έχει δογματικά στοιχεία, όπως ακριβώς και το σύμβολο της πίστης. Η λέξη ατρέπτος είναι όρος της 4ης Οικουμενικής Συνόδου και σημαίνει χωρίς τροπή, χωρίς αλλίωση. Επομένως, το ατρέπτος εν ανθρωπίσα σημαίνει έγινες άνθρωπος χωρίς να πάψεις να είσαι Θεός. Και συνεχίζει ο ύμνος: «Σταυρωθήστε Χριστό Θεός, θανάτω θάνατον πατήσας, εις ον της Αγίας Τριάδος, όντας ένας από την Αγία Τριάδα, συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, που στο δοξάζεσαι μαζί με τον Πατέρα και το Άγιο Πνεύμα, σώσον ημάς, σώσε μας». Το ρήμα ολόκληρος ύμνος είναι μια πρόταση, καταλήγει δηλαδή στο σώσε μας στο τέλος. Λοιπόν, όπως ψάλλεται, λέγαμε πιο μπροστά, το πολυτίκιο της ημέρας, της Κυριακής, πάντα είναι το Αναστάσιμο. Ή αν είναι μεγάλη γιορτή δεσποτική, πάλι είναι το Χριστουγέννων, η γέννηση του Χριστού Θεός κλπ. Στο τέλος, με πομπή, όπως βλέπουμε, ο ιερέας ή ο διάκονος, αν υπάρχει, κρατά το Ευαγγέλιο ψηλά, καλύπτοντας το πρόσωπό του και βγαίνει με πομπή. Βλέπετε πώς πάει ο ιερέας. Δεν φαίνεται το πρόσωπό του. Γιατί το Ευαγγέλιο είναι ο Χριστός, που την ώρα εκείνη έρχεται στον κόσμο για να κηρύξει. Δεν πρέπει να φαίνεται το πρόσωπο του ιερέα για να φαίνεται ο ίδιος ο Χριστός. Ο λειτουργός ιερέας σε λίγο θα δανείσει τη γλώσσα του στον Χριστό για να κηρύξει, να διαβαστεί δηλαδή το Ευαγγέλιο, και αργότερα τα χέρια του για να τελέσει, εννοείται, στην λειτουργία των πιστών, την ανέμακτη θυσία. Τι συμβολίζει η μικρή είσοδος, αγαπητοί μου αδελφοί? Είναι η είσοδος του Ευαγγελίου, όπως είπαμε, από την Αγία Τράπεζα, μέσω της βόρειας πύλης, το Ιερό Βήμα, για να ξαναπάει, ξανατοποθετηθεί πάλι στην Αγία Τράπεζα. Είναι εκεί μόνιμα. Τώρα λοιπόν θα την πάρει ο ιερέας και θα βγει από τη βόρεια πύλη με πομπή, στην οποία προπορεύονται πριν το Ευαγγέλιο η αναμένη λαμπάδα, που συμβολίζει τον τίμιο πρόδρομο που προηγήθηκε του Χριστού για να ετοιμάσει την οδό του Κυρίου, κατά τον Άγιο Γερμανό Κωνσταντινούπολεως, τα εξαπτέρυγα που συμβολίζουν τους αγγέλους και τους αρχαγγέλους, και ο τίμιος σταυρός, ο θρόνος του Χριστού, το σύμβολο της νίκης κατά του διαβόλου και του θανάτου, το ένδοξο λάβαρο της Εκκλησίας. Συμβολίζει επίσης η μικρή είσοδος, πάντα θα το έχουμε υπόψη μας αυτό, την έξοδο του Χριστού στον κόσμο και την έναρξη του κήρυγματός του. Γι' αυτό ο ιερέας, αφού σταθεί στο μέσο του ναού, υψώνει το Ευαγγέλιο για να το δουν όλοι οι πιστοί και φωνάζει δυνατά: «Σοφία, ορθή», σαν να λέει: αυτό που κρατώ στα χέρια μου είναι σοφία. Προσέξτε, σταθείτε όρθιοι, συγκεντρωμένο ο νους. Γι' αυτό και δεν καθόμαστε, έτσι. Είμαστε πάντα όρθιοι και μάλιστα στην πομπή και μπορούμε να κάνουμε το σταυρό μας και να κάνουμε υπόκληση, γιατί περνάει ο ίδιος ο Χριστός. Έτσι λοιπόν, σοφία περιέχει λόγια του Χριστού, αυτό το Ευαγγέλιο, που είναι η ενυπόστατη σοφία του Θεού. Το δεύτερο πρόσωπο, στο οποίο είναι αφιερωμένη η Αγία Σοφιά, ο μεγάλο αυτό οικοδόμημα ναός στην Κωνσταντινούπολη. Είναι δηλαδή μια προειδοποίηση προς το λαό του ιερέα να σηκωθεί για να υποδεχτεί και να προσκυνήσει τον Χριστό, ψάλλοντας το «Δεύτερο προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό». Είναι ένα στίχος από τον 94ο ψαλμό. Άφησα επίτηδες να σας πω, προσέξτε τώρα, εδώ το πρώτο αυτής της διαφάνειας, το έχω υπογραμμισμένο, μέχρι και τον 10ο αιώνα. Η είσοδος κλήρου και λαού στο ναό γινόταν από τον Άρθικα, όπου υπήρχε εκεί το σκευοφυλάκιο, και έτσι άρχισε η Θεία Λειτουργία. Βλέπετε αυτό που σας είχα πει στα πρώτα μαθήματα, ότι η Θεία Λειτουργία δεν είχε επί 20 αιώνες τη σημερινή μορφή, αλλά διαμορφώθηκε, αναπτύχθηκε, εξελίχθηκε. Έτσι λοιπόν, τι γινόταν μέχρι και τον 10ο αιώνα? Μετά
άλλαξε και πήρε τη μορφή που μάλιστα μέχρι και τον 7ο αιώνα αυτή η είσοδος από το σκευοφυλάκιο όπου φυλάσσονταν εκεί, το βλέπετε σκεύη, σκευοφυλάκιο, φυλάσσονταν και μάλιστα στα χρόνια των διωγμών όποτε γινόταν πολύ προσοχή να μην κλέψουν αυτά τα σκεύη και το Ευαγγέλιο. Εκεί το Ευαγγέλιο και από εκεί ξεκινούσε μέχρι και τον 7ο αιώνα χωρίς πομπή, χωρίς πολλούς ψαλμούς δηλαδή, μόνο ο ιερέας με τους ιεροψάλτες και πήγαιναν και ξεκινούσε έτσι η λειτουργία με το Ευαγγέλιο το οποίο το πήγαινε ο ιερέας στην Αγία Τράπεζα και όταν ερχόταν η στιγμή θα γινόταν το Ευαγγελικό Ανάγνωσμα. Έτσι άρχισε η Θεία Λειτουργία. Από τον 7ο αιώνα και μετά με πομπή και μετά τον 10ο αιώνα σταμάτησε αυτό και καθιερώθηκε αυτό που το Ευαγγέλιο μπήκε οριστικά και μόνιμα στην Αγία Τράπεζα. Αυτό έτσι για να θυμηθούμε και λίγο την ιστορία και όλα αυτά βλέπετε και η όλη λατρεία εξελίχθηκε, έχει ένα δυναμικό χαρακτήρα.